Με μεγάλη χαρά παρακολουθήσαμε χτες μια είδηση και προχτές μια ακόμη είδηση. Η πρώτη είδηση που παρακολουθήσαμε χτες είναι ότι στην Κλάδα του Ναχελώου το Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο προχωράει στην αναστήλωση του γεφυριού της Πλάκας. Και η άλλη καλή είδηση που την πέρασε τη βδομάδα που μας πέρασε ήταν ότι η Επίτροπος Περιφερειακής Ανάπτυξης, η κυρία Κορίνα Κρέτσου, ήταν στην περιοχή, στην Κλάδα του Αχελώου, δηλαδή στην ευρύτερη αυτή περιοχή, με σκοπό να δει τι μπορεί να γίνει σε αυτή την κλάδα για να αναπτυχθεί, για να γίνει μια σωστή κουβέντα. Έγινε μια ημερίδα λοιπόν για τις αναπτυξιακές δυνατότητες της περιοχής αυτής. Στο τηλέφωνο μας έχουμε τον κύριο Βασίλη Ψαθά, Αντιπεριφερειάρχη Άρτας. Καλή σας μέρα, κύριε Ψαθά. Καλή σας ημέρα. Πότε έγινε η συνάντηση αυτή με την κυρία Κρέτσου? Ενημερωτικά η ημερίδα έγινε στο Περδικάκι της Ετωλοκαρνανίας, είναι στα σύνορα κοντά με Άρτας, Ευρυτανίας και Καρδίτσας. Έγινε με αποκλειστικό θέμα την περιφερειακή ανάπτυξη και κατόπιν η κυρία Κρέτσου επισκέφθηκε τις περιοχές της ορεινής Άρτας. Επισκέφθηκε μια από τις πιο φτωχές περιοχές της Ευρώπης και καταλαβαίνετε ήταν σημαντική η επίσκεψή της και αρκετά τιμητική για μας. Όχι, αυτό τι σημαίνει τώρα? Αυτό σημαίνει ότι θα ξεμπλοκάρουν κάποια πράγματα, να βοηθηθούν κάποιοι άνθρωποι εκεί που επλήγησαν, ή και με το γεφύρι, αυτή η περιοχή που έχει πληγεί από τις πλημμύρες? Κοιτάξτε, όλη αυτή η περιοχή έχει πάρα πολλά προβλήματα. Είναι από τις πιο φτωχές περιοχές της Ευρώπης. Τώρα με τις πλημμύρες που είχαμε και εκεί αρκετές καταστροφές και στην βατότητα του επαρχιακού δικτύου και της αγροτικής οδοποιίας και σε διάφορες υποδομές. Αλλά κυρίως για αυτό που αναφέρεστε για το γεφύρι Κοράκου, πρέπει να γνωρίζετε ότι ήταν το μεγαλύτερο μονότοξο γεφύρι των Βαλκανίων, μεγαλύτερο και ακόμα και από τις Πλάκας. Αυτό έχει καταστραφεί στον εμφύλιο, δεν είναι χαρακτηρισμένο ως αρχαιολογικό μνημείο γιατί δεν υπήρχε, άρα μας λύνονται τα χέρια εφόσον βρούμε τους πόρους να το αναστηλώσουμε, ξεφεύγοντας από γραφειοκρατία. Η Επίτροπος θα βοηθήσει προς την κατεύθυνση αυτή? Κοιτάξτε, η Επίτροπος, όπως είναι κατανοητό, δεν έρχεται με την τακτική, ξέρετε, εγώ θα σας δώσω τόσα χρήματα. Εντάξει, ρωτάμε αν θα βοηθήσει, είπαμε. Βεβαίως θα βοηθήσει, μας δίνει καταρχήν εμάς το κίνητρο να ασχοληθούμε πιο έντονα με την περιοχή αυτή. Μας δίνει το κίνητρο να συνεργαστούμε οι περιφέρειες μεταξύ μας, γιατί είναι 3 περιφέρειες εκεί, αλλά πάνω απ' όλα, επειδή και εμείς δεν έχουμε τους πόρους τους απαραίτητους, να κατανοήσει η πολιτεία και να ασχοληθεί με τα προβλήματα σε αυτή την περιοχή. Συν αν θέλει να δώσει και τον τόνο της για μια ανάπτυξη. Είναι και η καταγωγή του Πρωθυπουργού από εκεί. Είναι και η καταγωγή του Πρωθυπουργού από εκεί. Το ξέρουμε ότι και περιμένουμε τη βοήθειά του, αλλά μέχρι τώρα να σας πω την αλήθεια, από τις πλημμύρες που είχαμε το Φεβρουάριο δεν μας έχει δοθεί ούτε ένα ευρώ από εθνικούς πόρους. Περιμένουν και αυτοί από το Ταμείο Αλληλεγγύης της Ευρώπης, όπου προείσταται η κυρία Κρέτσου, και μας υποσχέθηκε ότι θα επιταχύνει και τις διαδικασίες να μας δώσουν κάποια χρήματα. Κύριε Ψαθά, στην κουβέντα που έγινε ήταν ο Περιφερειάρχης Δυτικής Ελλάδος. Ήταν ο Περιφερειάρχης Υπήρου, ο Περιφερειάρχης Στερεάς Ελλάδας και ο Περιφερειάρχης Κρήτης. Δηλαδή ήταν 4 περιφερειάρχες. Αυτοί οι 3 ήταν. Ο κύριος Αρναουτάκης δεν μπόρεσε να έρθει τελικά. Παρόντες ήταν οι 3 πρώτοι που αναφέρετε. Για να δούμε τι θα γίνει. Βέβαια, απουσιάζαν και οι βουλευτές. Δεν θα πω για κυβερνητικά κλιμάκια, αλλά απουσιάζαν οι βουλευτές όλης της περιοχής και των 3 περιφερειών. Ξέρετε, και όταν έρχεται μια επίτροπος, είναι επίτροπος, είναι ένας θεσμικός παράγοντας από τους μεγαλύτερους. Πολύ ισχυρός παράγοντας. Ο κάθε επίτροπος, έτσι. Πραγματικά. Αλλά να βοηθήσει όμως. Γιατί οι βουλευτές ξέρουν ότι έρχονται εκεί πέρα και δεν βοηθάνε. Όχι μόνο επειδή είναι δικιά της επετειότητα, αλλά πρέπει να λυθούν και τα προβλήματα του κόσμου. Πάντως το Πολυτεχνείο είπε ότι θα βοηθήσει αφιλοκερδώς. Ξεκίνησε μάλιστα κιόλας, λέει, να ασχολείται με τη γέφυρα της Πλάκας. Με τη γέφυρα της Πλάκας, αφιλοκερδώς, έτσι. Και σιγά σιγά θα βοηθήσει και την ευρύτερη περιοχή. Ωραία, ευχαριστούμε κύριε Ψαθά. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ και εγώ για το ενδιαφέρον. 10 και 2 πρώτα λεπτά πήγε η ώρα. Σας ευχαριστούμε και εσάς. Μια καλή Κυριακή να έχετε. Καλή εβδομάδα. Επίσης να έχουμε όλοι, και το άλλο Σάββατο θα είμαστε πάλι κοντά σας. Γεια σας.